Πολύ ωραίο θέαμα προσέφεραν στο Χαριλάου Άρης και Παναθηναϊκός σε ένα μάτς με αρκετές καλές φάσεις. Υποσχέσεις από πλευράς τριφυλιού άφησε ο Λαουτάρο Ρινάλντι, ο οποίος άνοιξε το σκορ με κεφαλιά μετά από σέντρα του Νέστο στο 13ο λεπτό. Ο ίδιος παίκτης απείλησε εκ νέου στο 24, όμως ο θετικότερος Διούδης ήταν παρόν. Θα μπορούσαμε σίγουρα και καλύτερα, αλλά δεν είναι εύκολο σίγουρα οι ποδοσφαιριστές που δεν έχουν χρόνο συμμετοχή στα πόδια τους να βρουν ρυθμό κατά τη διάρκεια του αγώνα. Ο Άρης ανέβασε την απόδοσή του και πλησίασε στον γκολ στο 35ο λεπτό με τους Τάτο και Ανάκογλου σε μια φάση διαρκείας. Βολίδα του Λεντέσμα στο 65 έφυγε πάνω από τα δοκάρια. 2 λεπτά αργότερα ο Βλαχοδήμος νίκησε σε τέτα-τέτ τον Μιλούνοβιτς. Λίγο μετά ο Ήλιτς έκανε υπέροχη προσπάθεια, ο Ζέκα τον ανέτρεψε και ο διαιτητής Φωτιάδης υπέδειξε το σημείο του πέναλτι. Ο Ανδρέας Τάτος ήταν εύστοχος και ο Άρης ισοφάρισε. Είμαστε πάρα πολύ καλοί, είχαμε φρασκάδα, είχαμε λιγότερα λάθη, είχαμε διάθεση. Ο Ανδρέας Τραματσόνη, που αντάλλαξε θερμή χειραψία στο φινάλε με τον Νίκο Αναστόπουλο, ξεκαθάρισε ότι οι πράσινοι δεν θα προχωρήσουν σε άλλη μεταγραφική κίνηση.